Λοιπόν, κλείνουμε με τη Χαρά Ρουσάκη, η οποία για κάποιο λόγο όταν μπαίνει η τέταρτη περίοδο ενός αγώνα, και τα 6.75 σου μοιάζουν λες και είναι παιχνιδάκι. Αλήθεια, πώς το κάνεις αυτό? Κάθε μεγάλο παιχνίδι να πετυχαίνεις αυτά τα μεγάλα τρίποντα. Εντάξει, νομίζω βγαίνει αυθόρμητο. Αλλά σίγουρα βγαίνει γιατί δουλεύουμε πολύ σκληρά στην προπόνηση. Είναι αποτέλεσμα σκληρής δουλειάς, καθημερινά. Εντάξει, γιατί έχουμε στόχους, οι στόχοι μας είναι γνωστοί. Πάμε ξεκάθαρα και για τους δύο τίτλους, οπότε... 12 πόντους, 5 rebound σήμερα, η ανόρθωση που κέρδισε δύο φορές στην ΑΕΛ, 10-0 το ρεκόρ σας. Ρώτησα το coach αν είναι φαβορία τον τίτλο, ήταν διπλωματική η απάντησή του. Η Ντέλβα από την άλλη το είπε ξεκάθαρα ότι αυτό είναι ο στόχος. Εσύ πώς βλέπεις τις πιθανότητες της ανόρθωσης φέτος για σε ό,τι αφορά τους δύο τίτλους? Εντάξει, σίγουρα είναι ένα πράγμα να έχει στόχους. Και δεύτερο, βάζει στο γήπεδο. Θεωρώ ότι είμαστε εξίσου ανταγωνιστικές όσο και η ΑΕΛ. Παρόλο του ότι είμαστε πιο νεαρή ομάδα, πιο καινούργια ομάδα, το βγάζουμε στο γήπεδο. Θεωρώ ότι μπορούμε να πάμε ξεκάθαρα στους τελικούς. Και από εκεί και πέρα, όταν θα φτάσουμε με το καλό στους τελικούς, θα δούμε. Μια τελευταία ερώτηση για σένα. Νομίζω είχα σε ρωτήσει κάτι παρόμοιο και στον πρώτο γύρο. Νέα ομάδα φέτος, νέα πόλη, με τις δυσκολίες που υπάρχουν με τις μετακίνησεις. Πώς νιώθεις εσύ στην ανόρθωση στη Λεμεσό? Νιώθω πάρα πάρα πολύ ωραία. Δεν ξέρω αν φαίνεται, αλλά όλοι με έχουν δεχτεί με ανοιχτές αγκάλες. Παίρνω πάρα πολύ ωραία και εντός και εκτός γηπέδου. Και χαίρομαι που είμαι στην ομάδα, που με έφεραν στην ομάδα και έχω την ευκαιρία να κάνω ξανά πρωταθλητισμό. Καλή επιτυχία, καλή συνέχεια, σου ευχηθώ.